Στον πυλώνα διακυβέρνηση, στη θεματική ενότητα Sustainability Strategy διακρίθηκαν 5 πρωτοβουλίες. Ήμερης. Στρατηγικές βιώσιμης ανάπτυξης και εταιρικής υπευθυνότητας. Η προσέγγιση της ήμερης βασίζεται στην πεποίθηση ότι δεν υπάρχει βιώσιμη ανάπτυξη χωρίς τη φύση. Μέσω της στρατηγικής βιώσιμης ανάπτυξης που εφαρμόζει, συνδέεται η επιστημονική γνώση και τοπική δράση με την εταιρική υπευθυνότητα, ενώ διαμορφώνεται ένα πλαίσιο λειτουργίας που προστατεύει τα οικοσυστήματα, ενδυναμώνει τις κοινότητες και διασφαλίζει ένα βιώσιμο μέλλον για τις επόμενες γενιές. Κέρακολ Ελλάς. Πιστοποίηση B Corp. Ενσωμάτωση ολοκληρωμένης στρατηγικής βιωσιμότητας. Η Κέρακολ Ελλάς έλαβε πιστοποίηση B Corp για την ενσωμάτωση μιας ολοκληρωμένης μακροπρόθεσμης στρατηγικής ανάπτυξης και βιωσιμότητας, σύμφωνα με τον αντίκτυπο που δημιουργείται από όλον τον όμιλο με την ενεργό συμμετοχή των 11 χωρών του. Η στρατηγική αυτή δημιουργεί θετικό αντίκτυπο για το περιβάλλον και τις κοινότητες, ενώ υλοποιείται με καθορισμένο και μετρήσιμο τρόπο. Optima Bank. Στρατηγική βιώσιμης ανάπτυξης. Με στόχο την ευθυγράμμιση του επιχειρηματικού της μοντέλου με τις ανάγκες και προσδοκίες των ενδιαφερόμενων μερών της, η Optima Bank υιοθέτησε στρατηγική βιώσιμης ανάπτυξης για την τράπεζα και τις θυγατρικές της. Στο πλαίσιο αυτό, προέβησε ανάλυση διπλής ουσιαστικότητας, ενώ θέσπισε στόχους και διαδικασίες ελέγχου με σκοπό την ολιστική αντιμετώπιση κρίσιμων θεμάτων για τη βιωσιμότητά της. Κοσμοτέ Telecom. Αποτελεσματική διάχυση στρατηγικής και καινοτόμου μοντέλου διακυβέρνησης. Τα Sustainability Communities αποτελούν ένα καινοτόμο, σύγχρονο, αποκεντρωμένο και διατομεακό μοντέλο διακυβέρνησης για θέματα βιωσιμότητας που λειτουργεί ως μηχανισμός διάχυσης της στρατηγικής και ενίσχυσης της συνεργασίας και συμμετοχής των εργαζομένων. Το μοντέλο αυτό έχει μετρήσιμη αξία και πολλαπλασιαστικά αποτελέσματα μέσω της ανταλλαγής γνώσης, της διαρκούς μάθησης και της οργανωσιακής εξέλιξης. Marbella Collection. Η αειφόρος ανάπτυξη στον πυρήνα της εταιρικής μας στρατηγικής. Η Marbella Collection εφαρμόζει μια ολιστική στρατηγική εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, ενσωματωμένη πλήρως στην ταυτότητα, τη φιλοσοφία και τη λειτουργία της, καλύπτοντας ισόρροπα τους 3 πυλώνες ESG. Η στρατηγική της χτίζεται μέσα από τη διαφάνεια, τη συμμετοχή και τη συνεχή εξέλιξη, επιδιώκοντας τη μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα, αλλά και τη δημιουργία θετικού αντίκτυπου στον κλάδο και την τοπική κοινωνία. Στον πυλώνα διακυβέρνηση, στη θεματική ενότητα Sustainability Reporting διακρίθηκαν 4 πρωτοβουλίες. ΔΕΗ. Έκθεση βιωσιμότητας ομίλου ΔΕΗ 2024. Ο όμιλος ΔΕΗ δημοσίευσε την έκθεση βιωσιμότητας για το 2024 για πρώτη φορά σε πλήρη ευθυγράμμιση με τα ευρωπαϊκά πρότυπα υποβολής εκθέσεων βιωσιμότητας ESRS, πλήρως εναρμονισμένη με την οδηγία CSRD και την ελληνική νομοθεσία. Η έκθεση παρουσιάζει ενοποιημένα αποτελέσματα, επιδράσεις, κινδύνους και ευκαιρίες για τις 75 οντότητες του ομίλου μέσω επιλεγμένων δικτών ESG. Ελληνόιλ. Απολογισμός βιώσιμης ανάπτυξης ESG 2024. Ο απολογισμός βιώσιμης ανάπτυξης της ΕΛΗΝ για το έτος 2024, πλήρως εναρμονισμένος με τα ευρωπαϊκά και κλαδικά πρότυπα ESG και τις απαιτήσεις της οδηγίας CSRD, αποτελεί μια πλήρη καταγραφή των δράσεων, των επιδόσεων και του αντικτύπου του ομίλου σε όλο το φάσμα των δραστηριοτήτων του στους τομείς του περιβάλλοντος, της κοινωνίας και της εταιρικής διακυβέρνησης. Maïlis Group. Αξιολόγηση εταιρικών δεδομένων βιωσιμότητας μέσω του EcoVadis.
Συμμετέχοντας στην αξιολόγηση της EcoVadis, η Maïlis έλαβε εξατομικευμένη αξιολόγηση της ποιότητας του συστήματος διαχείρισης βιωσιμότητας και αποτυπώματος άνθρακα της εταιρείας. Στόχος ήταν να προσφέρει λεπτομερείς πληροφορίες στους πελάτες και στα λοιπά ενδιαφερόμενα μέρη της για τις επιδόσεις της, αλλά και το σχέδιο δράσης βελτιώσεων, αποτελώντας έτσι έναν από τους σημαντικότερους εμπορικούς εταίρους τους. Mitsis Group Sustainability and CSR Reporting. Από το 2019 έως σήμερα, ο όμιλος Mitsis αναπτύσσει ετήσιο Sustainability και CSR Report με κύριο στόχο την ενίσχυση της διαφάνειας και της λογοδοσίας, καθώς και την καθοδήγηση της μακροπρόθεσμης στρατηγικής του σε θέματα βιωσιμότητας. Επιδιώκει την καταγραφή ποσοτικών και ποιοτικών αποτελεσμάτων, τον εντοπισμό προτεραιοτήτων και τη χάραξη ξεκάθαρων κατευθύνσεων για μελλοντικές δράσεις. Στον πυλώνα διακυβέρνηση, στη θεματική ενότητα Compliance and Ethics, διακρίθηκε μία πρωτοβουλία. V-Group – Πολυεπίπεδη συμμόρφωση. Θεμέλιο ακεραιότητας, αξιοπιστίας και εταιρικής διαφάνειας. Η πρωτοβουλία αφορά την εφαρμογή ενός ολοκληρωμένου συστήματος εταιρικής διακυβέρνησης και συμμόρφωσης της Anti-Pollution, μέρος του ομίλου V-Group. Μέσω της υιοθέτησης, εφαρμογής και συνεχούς πιστοποίησης ολοκληρωμένων συστημάτων διαχείρισης, η εταιρεία ενισχύει την επιχειρησιακή της συνέπεια, την αξιοπιστία της απέναντι σε θεσμικούς φορείς, εταίρους και πελάτες, καθώς και τη διαφάνεια και λογοδοσία σε κάθε επίπεδο λειτουργίας. Στον πυλώνα διακυβέρνηση, στη θεματική ενότητα Stakeholders and Value Chain, διακρίθηκε μία πρωτοβουλία. Μπαρμπαστάθης. Ανάπτυξη πλαισίου βιώσιμων προμηθειών. Η ανάπτυξη του πλαισίου βιώσιμων προμηθειών από την Μπαρμπαστάθης αποτελεί ένα ολοκληρωμένο, καινοτόμο, πολυδιάστατο και διαδραστικό σύστημα στη διαχείριση των προμηθειών. Δεν περιορίζεται απλώς στην αξιολόγηση της ποιότητας ή του κόστους, αλλά επεκτείνεται στη συστηματική αξιολόγηση των προμηθευτών βάσει κριτηρίων ESG με τη χρήση σύγχρονων εργαλείων, ενημερώνοντας και επηρεάζοντας θετικά όλη την εφοδιαστική αλυσίδα. Στον πυλώνα διακυβέρνηση, στη θεματική ενότητα Product Innovation, διακρίθηκαν 4 πρωτοβουλίες. Frigoglass. Ψυγεία αναψυκτικών α-ενεργειακής κλάσης. Η Frigoglass, ακολουθώντας το δρόμο προς την πράσινη μετάβαση, ανατρέπει τα δεδομένα της επαγγελματικής ψήξης και πρωτοπορεί στον κλάδο της παγκοσμίως, χρησιμοποιώντας ψυγεία α-ενεργειακής κλάσης για αναψυκτικά που συνδυάζουν τεχνολογία, βιωσιμότητα και πραγματική εμπορική αξία. Παρέχουν επίσης βελτιωμένο αποτύπωμα άνθρακα, εξοικονόμηση ενέργειας, γρήγορη απόσβεση της επένδυσης και ιδανική απόδοση σε πραγματικές συνθήκες. Πολυέκο. Έρευνα και ανάπτυξη για την απενεργοποίηση και ανάκτηση αποβλήτων ειδών πυροτεχνίας ναυσιπλοείας. Η Πολυέκο καινοτομεί στην έρευνα και ανάπτυξη, σχεδιάζοντας, αναπτύσσοντας και εφαρμόζοντας μια ορθή, ασφαλή και πρωτότυπη διεργασία διαχείρισης αποβλήτων ειδών πυροτεχνίας της ναυσιπλοείας. Τα συλλεχθέντα αποχαρακτηρισμένα είδη πυροτεχνίας αρχικά απενεργοποιούνται, στη συνέχεια μετατρέπονται σε ύλες που δεν παρουσιάζουν εκρηκτικές ιδιότητες και τελικώς αξιοποιούνται ως εναλλακτικές πρώτες ύλες ή καύσιμα για την τσιμεντοβιομηχανία. Titan. Νέα σειρά προϊόντων Titan Edge, εκεί που η απόδοση συναντά τη βιωσιμότητα. Η νέα σειρά προϊόντων Titan Edge ενισχύει την αναγνωρισιμότητα της επωνυμίας και δημιουργεί προστιθέμενη αξία στην αγορά. Τα προϊόντα έτοιμου σκυροδέματος Velter αποτελούν την πιο καινοτόμα λύση στην κατασκευαστική αγορά, προσφέροντας υψηλότερη ανθεκτικότητα κατασκευών και μείωση έως και 30% των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα σε σχέση με τα συνήθη σκυροδέματα που διατίθενται στην Ελλάδα.
Αχαϊκά πλαστικά. Safe bag. Σάκια απορριμμάτων με ενθυλακωμένες αντιβιωτικές ουσίες. Το Safe Bag αφορά στην ανάπτυξη και μελέτη καινοτόμων σάκων με αντιμικροβιακή δράση για τη συλλογή ιατρικών και στερεών αποβλήτων με υψηλό μικροβιακό φορτίο που μπορούν να δημιουργήσουν αιστεία μόλυνσης. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας σακούλας σκουπιδιών με ενθυλακωμένες αντιμικροβιακές ουσίες που εξασφαλίζει την εξουδετερώση των μικροβίων που περιέχονται, καθιστώντας τα απορρίμματα ασφαλή για τη δημόσια υγεία. Στον πυλώνα διακυβέρνηση, στη θεματική ενότητα Responsible Investment διακρίθηκαν 2 πρωτοβουλίες. Ελληνική Εταιρεία Συμμετοχών και Περιουσίας, Υπερταμείο, Ενεργειακή Μετάβαση Λιμένων. Με πρωτοβουλία και χρηματοδότηση του Υπερταμείου και με την υποστήριξη του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, ολοκληρώθηκε η μελέτη σκοπιμότητας για την ανάπτυξη υποδομών ηλεκτροδότησης πλοίων στα λιμάνια της χώρας μας. Επιπλέον, μέσω του έργου Decompress εξασφαλίστηκε χρηματοδότηση 10 εκατομμυρίων ευρώ από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα CEF για την κατασκευή 4 θέσεων ηλεκτροδότησης στο λιμάνι της Ραφίνας και την ορίμανση τεχνικών μελετών για τα λιμάνια Λαβρίου, Κέρκυρας και Καβάλας. Το Υπερταμείο είναι εταίρος στο πρόγραμμα, ενώ οργάνωσε τη συμμετοχή των 4 λιμένων του χαρτοφυλακίου του στην κοινή αυτή πρόταση. Οργανισμός Λιμένος Πειραιώς. Ευρωπαϊκά συγχρηματοδοτούμενα έργα έρευνας και ανάπτυξης. Η συμμετοχή του ΟΛΠ στα προγράμματα αυτά σε σταθερή βάση αποδεικνύει την ηγετική θέση του λιμένα στον τομέα της πράσινης τεχνολογίας με στρατηγικές δράσεις στην εφαρμογή του Short-Side Electricity, τη χρήση εναλλακτικών καυσίμων και την ενίσχυση της περιβαλλοντικής υπευθυνότητας. Μέσα από την υλοποίησή τους, οι πρωτοβουλίες αυτές επικεντρώνονται σε καινοτόμες τεχνολογικές εφαρμογές και διαδικασίες.